Διότι εγώ εκείνη τη στιγμή πήρα το καλύτερο δώρο στη ζωή μου. Που έφυγε από πάνω μου ένας αστυνομικός. Παράλληλα όμως κατάλαβα ένα πράγμα. Ότι εκεί δεν μπορείς να παίξεις. Γιατί έπαιχα και γέλαγα που οι ηλίθιοι Αμερικανοί περιμένανε στη σειρά. Μέχρι που έκατσε μπροστά μου αυτός και μου λέει: εσύ που πας, ποιος είσαι εσύ που πας εδώ? Εγώ ως Έλληνας, ο Οδυσσέας, με τον δούριο ύπο, έφτιαξα στον ηλίθιο Αμερικανό ένα κατασκεύασμά μου. Από τότε όμως πιστέψτε με, δεν ξαναπήκα ποτέ στην δεξιά του. Καταλάβατε. Αυτό λοιπόν είναι τα όρια. Οι ελεκτικοί μηχανισμοί είναι τα όρια. Και τα παιδιά μας θέλουν όρια. Για να τα αγαπάμε. Και να ξέρουν και αυτά ότι ζουν με τα όρια μας. Λοιπόν, δεν βλέπω να τελειώνουμε. Δεν πρέπει να ξέρουμε όλα. Είπατε κάτι για τους γονείς και τα παιδιά, ότι καλό είναι να μην τα ξέρουμε όλα. Ναι. Όσο καλά. Να μην τα ξέρουμε όλα, ναι. Εγώ νομίζω. Η ερωτήση είναι η ηλικία του παιδί και έχει δική του ζωή. Σιγά σιγά είναι και χτίζει. Λιθαράκι και προσπαθεί να απομακρυνθεί από το γονιό. Χρειάζεται μάλιστα ο γονιός να ανησυχήσει αν δει ότι το παιδί του είναι από 14-15 ετών και εξακολουθεί και λέει τα πάντα. Σημαίνει ότι έχει κάνει μια εξαρτητική σχέση με τον γονιό, ότι οι σχέσεις του εκτός του γονιού στην ουσία δεν υπάρχουν, όσο μια φτιάχνει την Ελένη, τον Γιώργο ή την Τροπή. Δεν είναι οι σχέσεις, είναι ανύπαρκτες και είναι ακόμα με τη μαμά και τον μπαμπά. Εκεί θέλει και προσοχή μάλιστα, κάτι συμβαίνει. Κάθε το μάθημα σου θα περάσει τα 19, δεν είναι το ίδιο μετά το 19. Μετά την εφηβεία, μετά το τέλος της εφηβείας. Μετά το τέλος της εφηβείας, αν υπάρχει να πάτε στο χωριό, είναι Και πιο σοβαρή. Και μπορεί να είναι και στήριξη. Να μπορεί αναζήτηση λύσεων. Να διαβάσουμε τις ερωτήσεις που γράψατε στα παιδιά. Να κάνουμε ερωτήσεις. Για να πει και η κυρία Μόσχα τις σκέψεις. Λοιπόν, μια ερώτηση ενδιαφέρον είναι το προφυλακτικό σε μια κοπέλα, πώς την προστατεύει. Δεν μολύνεται. Λέει μια ερώτηση, το προφυλακτικό σε μια κοπέλα, πώς την προστατεύει. Δεν μολύνεται το απόλυτο. Προστατεύει και την εγκυμοσύνη, δεν έχει εγκυμοσύνη, το ανδρικό προφυλακτικό. Όχι το γυναικείο. Το γυναικείο είναι μεγάλη κούρδα, δεν υπάρχει. Και πώς μια κοπέλα θα σταματήσει να έχει ανασφάλειες για τα σεξουαλικά μεταδεδομένα νοσήματα. Με το αναφοράει το προφυλακτικό του απόλυτο. Πατάει η ίδια μόνη της. Μπράβο, θα πατάει η ίδια μόνη της. Μια κοπέλα, γράφει το όνομά της, η Ραφαέλα Κανταράκη. Κουλουράκι, εγώ είμαι. Κουλουράκι. Μπράβο. Με το να κολλάσει το προφυλακτικό, έτσι. Τα κορδιλώματα που ότι είναι ένας ιός, η HPV, κολλάει. Με το προφυλακτικό και με τις ειδήσεις Ναι. Με εξέταση γυναικολογική. Στη γυναίκα πρέπει να υπάρχει μια λάμπα. Φαίνεται. στον άντρα όμως Πάντως μαζοβίνει. είναι σαν λίστα στο... Ναι, μικρές ελίτσες είναι, γίνονται στα φυλάκια. Στη γυναίκα, ο γυναικολόγος που είναι όλοι οι γυναικολόγοι που ξεπλημένοι, έχει μια ειδική λάμπα που φωτίζει ότι αυτά φαίνονται σαν άσπρα. Γιατί με το γυμνό μάτι του λέει και εγώ σκοστά δεν φαίνονται. Δηλαδή αν έχει στα μεγάλα χείλη του ιδίου της ή στα μικρά χείλη του ιδίου με τον κόρπο, πρέπει ο γυναικολόγος να κάνει κορποσκόπηση βεβαίως για να δει μέσα, αλλά και απ' έξω βάζει μια ειδική λάμπα που βγάζει λευκό φως και έτσι φαίνονται λευκά. Φαίνονται σαν λευκές τελίτσες.